Καλησπέρα σας. Αξιότιμοι κύριοι Υπουργοί, αξιότιμοι κύριοι Γενικοί Γραμματείς, αγαπητοί εκπρόσωποι των Δήμων της χώρας μας, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Βασίλης Αθανασιάδης και εκ μέρους του Φορέα Καινοτομίας Manage Beyond Innovation σας καλωσορίζουμε στο σημερινό Open Day Climate Neutral Cities Challenge 2025. Είναι πολύ μεγάλη χαρά που βρισκόμαστε σήμερα εδώ για να συζητήσουμε για ένα από τα πιο φλέγοντα ζητήματα και τον τρόπο επίλυσής τους, την κλιματική ουδετερότητα. Η μετάβαση σε μια κοινωνία και οικονομία μηδενικών εκπομπών αποτελεί μία από τις πιο επιτακτικές προκλήσεις του μέλλοντος. Η Ελλάδα, σε συνεργασία με τα υπόλοιπα μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έχει δεσμευτεί έως το 2050 να έχει όλες τις πόλεις κλιματικά ουδέτερες. Όμως, υπάρχει και ένα βήμα πριν από το 2050, πολύ πιο σύντομο. Μέχρι το 2030, 6 πόλεις της ελληνικής επικράτειας και πιο συγκεκριμένα η Αθήνα, η Καλαμάτα, η Θεσσαλονίκη, τα Ιωάννινα, η Κοζάνη και τα Τρίκαλα έχουν ως στόχο να εξισορροπήσουν και να φέρουν την κλιματική ουδετερότητα εντός των τυχών τους. Στο πλαίσιο αυτής της στρατηγικής, η Γενική Γραμματεία Χωρικού Σχεδιασμού και Αστικού Περιβάλλοντος του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας αναλαμβάνει και υλοποιεί δράσεις και πρωτοβουλίες για την ενίσχυση της αστικής βιωσιμότητας. Μία τέτοια σημαντική πρωτοβουλία είναι το Climate Neutral Cities Challenge 2025, ένα πρόγραμμα καινοτομίας που αποσκοπεί στην ανάδειξη λύσεων με περιβαλλοντική και κοινωνική αξία, βασισμένων σε βιώσιμα επιχειρηματικά μοντέλα. Λύσεις που μπορούν να εφαρμοστούν άμεσα από τους Δήμους και να αποτελέσουν πρότυπα για την πράσινη μετάβαση και την ανάπτυξη έξυπνων και βιώσιμων πόλεων. Το πρόγραμμα Climate Neutral Cities Challenge υλοποιείται στο πλαίσιο του έργου Green City Hackathon, τις εκδηλώσεις του οποίου χρηματοδοτεί το Πράσινο Ταμείο. Με αυτές τις σκέψεις θα ήθελα τώρα να δώσω το λόγο στους αξιότιμους κύριους υπουργούς για ένα σύντομο χαιρετισμό, για να θέσουν το πλαίσιο και να μας δώσουν την οπτική τους, την πολιτική και κοινωνική ματιά. Γι' αυτό το λόγο, λοιπόν, καλώ τον Υφυπουργό Περιβάλλοντος και Ενέργειας, τον κύριο Νίκο Ταγαρά, για ένα χαιρετισμό. Αγαπητοί Γενικοί Γραμματείς, θεσμικοί φορείς, άνθρωποι της αυτοδιοίκησης, επιστημονικοί φορείς, ερευνητικά κέντρα, αγαπητοί φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζουμε σε αυτή την ενημερωτική ημερίδα του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας. Πράγματι, η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει βάλει ως στόχο, πριν από τον στόχο του 2050 της κλιματικής ουδετερότητας, κάποιες πόλεις, 100 πόλεις συγκεκριμένα, να καταστούν κλιματικά ουδέτερες, και η τιμή μας είναι ότι μέσα σε αυτές τις 100 πόλεις έχουν ήδη στοχοποιηθεί να επιτελέσουν και να καλύψουν αυτό το στόχο, όπως αναφέρθηκε και πριν, η Αθήνα, η Θεσσαλονίκη, τα Τρίκαλα, η Κοζάνη, τα Ιωάννινα και η Καλαμάτα. Σκοπός αυτής της ημερίδας είναι να αναδειχθούν καινοτόμες κινήσεις, έργα, τα οποία κάνουν τις πόλεις μας όχι απλά βιώσιμες, αλλά και ανθεκτικές, να μπορούν να επιτελέσουν και να καλύψουν το στόχο της κλιματικής ουδετερότητας, τις παρενέργειες της κλιματικής κρίσης τις ζούμε, τις καταστροφές πλέον τις βλέπουμε κάθε μέρα να εξελίσσονται. Άρα ένας μεγάλος στόχος, ένα μεγάλο στοίχημα θέλει και καινοτόμες ιδέες, τις οποίες θέλουμε μέσα από startups εταιρείες, από ερευνητικά κέντρα, από φορείς που μπορούν να δημιουργήσουν θετικές προτάσεις και με χρηματοδοτήσεις από την πλευρά της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να καλύψουμε τον ζητούμενο στόχο. Αυτός είναι κυρίαρχα
ο στόχος της σημερινής συνάντησής μας είναι ενημερωτικός προς το κοινό, αλλά και απευθύνεται προς όλους αυτούς που θα μπορούν και θα θέλαμε να κάνουν τις προτάσεις τους να είναι καινοτόμες και να βοηθήσουν στην αποτελεσματικότητα επίτευξης του στόχου κλιματικής ουδετερότητας. Χθες είχαμε μία συνάντηση στην ίδια κατεύθυνση. Μιλήσαμε για το θέμα της κινητικότητας. Ήταν Ευρωπαϊκή Εβδομάδα Κινητικότητας και είπαμε ότι πρέπει να αλλάξουμε συνήθειες και στη λειτουργία της πόλης, αλλά και σε εμάς. Να αφήσουμε λίγο το αυτοκίνητο, να δούμε λίγο εναλλακτικές κινήσεις και δυνατότητες που μας κάνουν να αισθανόμαστε πιο καλά σαν άνθρωποι και πιο ασφαλείς. Το περπάτημα, το ποδήλατο, τα μέσα μαζικής μεταφοράς είναι μερικά από τα εργαλεία και τα μέσα που μπορούν να μας βελτιώσουν την ποιότητα ζωής μας μέσα στις πόλεις, στις οποίες κατοικούν το 70% συνολικά του πληθυσμού, όχι μόνο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και του κόσμου όλου. Όλο αυτό το σύστημα πρέπει να αλλάξει και να προσαρμοστούμε στις απαιτήσεις. Θέλω για αυτό το σκοπό να συγχαρώ τη Γενική Γραμματεία Χωρικού Σχεδιασμού και ιδιαίτερα το Θήμιο τον Πακογιάννη, τον οποίο έχω μπροστά μου, για την εξαιρετική δουλειά που έχει κάνει και σε αυτό το κομμάτι, και όλα τα στελέχη του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας, μαζί και με τον Υφυπουργό που είναι παρέα μας εδώ, τον Νίκο τον Τσάφο, ο οποίος τρέχει παντού ανά τον κόσμο, όχι εντός και όχι μόνο εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης, και να τον συγχαρώ για το έργο το οποίο προσφέρει. Θα μας πει και αυτός σίγουρα τις δικές του σκέψεις γύρω από το στόχο που πρέπει να επιτελέσουμε. Να ευχαριστήσω όλους τους γενικούς γραμματείς και το Πράσινο Ταμείο, γιατί όλοι οι στόχοι χωρίς ταμείο δεν γίνεται να προχωρήσουν. Άρα είναι, Γιάννη μου, σημαντικό που σε έχουμε και εδώ και το Ταμείο έχει τις δυνατότητες να μας στηρίξει σε αυτή την προσπάθεια. Καλή επιτυχία σε όλους μας και χάρηκα πολύ που είσαστε απόψε εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Αξιότιμε κύριε Υπουργέ, ευχαριστούμε πολύ για την τοποθέτησή σας. Σειρά έχει ο Υφυπουργός Περιβάλλοντος και Ενέργειας, κύριος Νίκος Τσάφος, για να μας πει και εκείνος ένα χαιρετισμό. Ελάτε, Υπουργέ. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και που είστε όλοι εδώ. Εγώ βλέπω το συγκεκριμένο θέμα από το πρίσμα της ενέργειας, που είναι η αρμοδιότητά μου. Και αυτό που βλέπουμε είναι ότι η χώρα μας έχει πετύχει μια πολύ επιτυχημένη προς το παρόν ενεργειακή μετάβαση. Είχαμε την πιο μεγάλη μείωση στις εκπομπές του αερίων του θερμοκηπίου από το 2005 από όλη την Ευρώπη. Ένα κομμάτι από αυτή τη μείωση ήταν λόγω της οικονομικής κρίσης, αλλά το μεγαλύτερο κομμάτι ήταν λόγω της απολυτοποίησης, όπου μέσα σε 20 χρόνια πήγαμε από ένα ενεργειακό μείγμα, ένα μείγμα ηλεκτρικής ενέργειας βασισμένο κυρίως στο λιγνίτη, σε ένα μείγμα ηλεκτρικής ενέργειας που σήμερα βασίζεται κυρίως στον ήλιο και τον άνεμο, και ότι αυτή η αξιοποίηση του εγχώριου δυναμικού μας έχει καταστήσει πλέον καθαρούς εξαγωγείς ηλεκτρικής ενέργειας. Με αυτή λοιπόν την τεράστια πρόοδο που βλέπουμε στην ηλεκτροπαραγωγή, όταν κάποιος σκεφτεί την απανθρακοποίηση της χώρας, έχουμε φτάσει πλέον στο σημείο που ανάλογα με τη χρονιά οι μεταφορές πια ξεπερνούν την ηλεκτροπαραγωγή ως η νούμερο ένα πηγή εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα στη χώρα. Άρα, όταν σκεφτόμαστε πώς θα καταλήξουμε στη μείωση που απαιτεί και η Ευρωπαϊκή Ένωση αλλά και οι επιταγές του πλανήτη και της κλιματικής αλλαγής, πρέπει αυτή την επιτυχία που είχαμε στην ηλεκτροπαραγωγή να τη μεταφέρουμε και στις μεταφορές. Και οι μεταφορές είναι ένα καθήλυν πεδίο που το βλέπουμε στις πόλεις μας. Η χώρα μας είναι περίπου λίγο κάτω από τον ευρωπαϊκό μέσο όρο στα ποσοστά της ηλεκτροκίνησης, στο ποσοστό των νέων οχημάτων, αλλά αυτή ειδικά η κυβέρνηση έχει κάνει μια τεράστια επένδυση στη δημόσια συγκοινωνία, στα μέσα μαζικής μεταφοράς, όπου υπήρχε για μια
δεκαετία και περισσότερο ένα επενδυτικό κενό και αυτή η κυβέρνηση αποφάσισε να καλύψει αυτό το κενό επενδύοντας όχι μόνο σε νέα λεωφορεία, αλλά κυρίως σε ηλεκτρικά λεωφορεία. Ένα πάρα πολύ σημαντικό αποτύπωμα που επηρεάζει τις εκπομπές, την ποιότητα ζωής, το θόρυβο μέσα στα μεγάλα αστικά κέντρα. Το άλλο μεγάλο στίχημα που έχουμε φυσικά που αφορά τις πόλεις είναι τα κτίρια. Ως μια χώρα με σχετικά ήπιο κλίμα, οι εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα από τα κτίρια είναι αρκετά χαμηλότερες σε σχέση με τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες, αλλά είμαστε ακόμα μια χώρα που χρησιμοποιεί αρκετό πετρέλαιο στα κτίρια. Έχουμε αντικαταστήσει ένα μέρος αυτού του πετρελαίου με το φυσικό αέριο, αλλά έχουμε αρκετό δρόμο ακόμα έτσι ώστε να μπορέσουμε να φτάσουμε στην κλιματική ουδετερότητα των κτιρίων. Ως κυβέρνηση έχουμε επενδύσει σημαντικούς πόρους στην εξοικονόμηση ενέργειας, αλλά και στην αξιοποίηση διαφορετικών μορφών, κυρίως της ηλεκτρικής ενέργειας, μέσα από τις αντλίες θερμότητας, όπου η χώρα μας κάνει μια πολύ μεγάλη επένδυση, έτσι ώστε και αυτή η εναλλακτική για τη θερμότητα των σπιτιών να μπορέσει να διεισδύσει στην ελληνική οικονομία. Οπότε, όταν σκέφτομαι το θέμα των πόλεων και των κλιματικά ουδέτερων πόλεων, σκέφτομαι ότι έχουμε μια πολύ σημαντική επιτυχία στην ηλεκτρική ενέργεια, αλλά αυτή την επιτυχία πρέπει να τη μεταφέρουμε και στις μεταφορές, που είναι κατεξοχήν ένα θέμα των μεγάλων αστικών κέντρων, αλλά και στα κτίρια, και ότι εκεί έχουμε πολύ σημαντικές δράσεις και φυσικά πάρα πολύ δρόμο ακόμα. Οπότε, με αυτό το πλαίσιο, να συγχαρώ και εγώ την Γενική Γραμματεία και να ευχαριστήσω για την πρόσκληση, να απευθύνω ένα σύντομο χαιρετισμό, γιατί αυτό πραγματικά το θέμα και η βιωσιμότητα των πόλεων είναι ένα από τα πιο σημαντικά από τα οποία θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε στην ενεργειακή μετάβαση των επόμενων δεκαετιών. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, Υπουργέ. Είναι πολύ σημαντικά τα λόγια σας και οι τοποθετήσεις τις οποίες έχετε κάνει, δίνοντας το έναυσμα και την καθοδήγηση, την ηγεσία που χρειάζομαστε για να μπορέσουμε να πάμε μπροστά και να επιταχύνουμε τους ρυθμούς με σκοπό την επίτευξη των αποτελεσμάτων που τίθονται εθνικά και στρατηγικά. Θα καλέσω επίσης στο βήμα για ένα σύντομο χαιρετισμό τον κύριο Ιωάννη Ανδρουλάκη, πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου του Πράσινου Ταμείου, το Πράσινο Ταμείο που, όπως αναφέραμε, χρηματοδοτεί τις εκδηλώσεις του Climate Neutral Cities Challenge. Ελάτε. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση να απευθύνω χαιρετισμό, κύριοι Υπουργοί, κύριοι Γενικοί Γραμματείς, στελέχη του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας. Το πώς θα επιτευχθεί ο παγκόσμιος επιτελικός στόχος της κλιματικής ουδετερότητας για το 2050, με τον ενδιάμεσο στόχο του 2030 να είναι μόλις 5 χρόνια μετά από τώρα που συζητάμε, συναρτάται με το πώς αντιλαμβάνονται οι πόλεις και πώς επιδιώκουν να λειτουργήσουν στην επιδίωξη αυτού του στόχου. Επιτρέψτε μου να αναφέρω 2 παραδείγματα ενάρετων πρακτικών από την Ευρώπη. Είναι η πόλη του Μπέργαμο στην Ιταλία, η οποία ο Δήμος εκεί αποφάσισε να λειτουργήσει ως γέφυρα μεταξύ παραγωγών τοπικών προϊόντων και σχολείων, ώστε να έχουμε την προώθηση τοπικών προϊόντων και υγιεινής διατροφής προς τα σχολεία. Και αυτό δεν έγινε τυχαία, έγινε κατόπιν διαβούλευσης με την τοπική κοινωνία και με την επιχειρηματική κοινότητα. Πώς επίσης ο Δήμος του Αϊντχόφεν έχει καθιερώσει το θεσμό του ηθικού συμβούλου στη διοίκηση, ώστε και αυτό ακόμη να δείχνει πώς μπορεί να απορροφηθούν οι κραδασμοί ή οι αρνητικές επιπτώσεις από καινούργια πράγματα που συναρτώνται με την τεχνολογία και την τεχνητή νοημοσύνη στη ζωή των κοινωνιών και στην ανάγκη τους για προσαρμογή. Οι ελληνικές πόλεις, οι 6 πρώτες ελληνικές πόλεις, των οποίων με χαρά υποστηρίξαμε την προσπάθεια για το σύμφωνο για να καταταγούν μεταξύ των 100 κλιματικά ουδέτερων της Ευρώπης, τόσο στην κατάρτιση του επενδυτικού σχεδίου, όσο και στο φάκελο της υποψηφιότητάς τους, αγωνίζονται και αυτές και πρέπει να αγωνιστούν κάνοντας αυτό ακριβώς. Δηλαδή, διαβούλευση με τις τοπικές κοινωνίες, με την επιχειρηματική κοινότητα, τα επιστημονικά και ερευνητικά κέντρα. Μόνο έτσι μπορούμε να αισιοδοξούμε, να φτάσουμε στο στόχο και να πολλαπλασιάσουμε τις πόλεις οι οποίες θα είναι μέσα σε αυτή την προσπάθεια και θα έχουν αυτές τις επιδόσεις. Με χαρά λοιπόν χρηματοδοτήσαμε ό,τι χρηματοδοτήσαμε μέχρι τώρα.
Με χαρά χρηματοδοτούμε το Climate Neutral Challenge του 2025. Αναμένουμε με πολύ ενδιαφέρον τα πορίσματα αυτής της ημερίδας και είμαστε εδώ για να διευρύνουμε τη χρηματοδοτική μας υποστήριξη. Συγχαρητήρια στον Θήμιο Μπακογιάννη, τον αγαπητό φίλο Γενικό Γραμματέα, για την σημερινή προσπάθεια και αυτό που γίνεται σήμερα, και με την καθοδήγηση του Υπουργείου είμαστε εδώ για να κάνουμε τη δουλειά μας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς και νομίζω θα συμφωνήσουμε όλοι οι παρευρισκόμενοι εδώ πέρα όταν το Πράσινο Ταμείο, ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου, αναφέρει ότι εδώ είμαστε για νέες χρηματοδοτήσεις. Είναι κάτι πολύ ευχάριστο. Πριν προχωρήσουμε στις ομιλίες των αξιότιμων κυρίων Γενικών Γραμματέων, παρακαλώ να δούμε ένα πολύ σύντομο βιντεάκι με πληροφορίες για το πρόγραμμα καινοτομίας Climate Neutral Cities Challenge 2025. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει θέσει ένα φιλόδοξο στόχο. Μέχρι το 2030, 100 ευρωπαϊκές πόλεις να γίνουν κλιματικά ουδέτερες, ενώ και μέχρι το 2050 να έχουν πετύχει το στόχο και όλες οι υπόλοιπες πόλεις. Στην Ελλάδα, 6 πόλεις έχουν ήδη την πιστοποίηση EU Mission Label, αναλαμβάνοντας αυτή τη δέσμευση. Η Αθήνα, η Θεσσαλονίκη, η Κοζάνη, τα Τρίκαλα, η Καλαμάτα και τα Ιωάννινα. Για την ενεργοποίηση όλων των ελληνικών πόλεων, η Γενική Γραμματεία Χωρικού Σχεδιασμού και Αστικού Περιβάλλοντος του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας προωθεί τη θέσπιση του Greek Label. Έτσι ξεκινά το πρόγραμμα Climate Neutral Cities Challenge 2025. Ένα πρόγραμμα που στοχεύει να επιταχύνει την πράσινη μετάβαση των πόλεων, με νέα επιχειρηματικά μοντέλα και ιδέες που καινοτομούν και συνδυάζουν την περιβαλλοντική με την κοινωνική διάσταση της βιώσιμης ανάπτυξης. Το πρόγραμμα λειτουργεί ως γέφυρα ανάμεσα στο οικοσύστημα καινοτομίας των startup και την τοπική αυτοδιοίκηση. Δηλαδή, νεοφυείς και μικρομεσαίες επιχειρήσεις, ερευνητικές ομάδες και καινοτόμες κοινότητες καλούνται να προτείνουν λύσεις που μπορούν να εφαρμοστούν άμεσα και πιλωτικά από τους Δήμους. Μέσα από τις προτάσεις, το πρόγραμμα στοχεύει σε νέους τρόπους χρηματοδότησης και υλοποίησης πράσινων ιδεών, σε λύσεις που απαντούν στις πραγματικές ανάγκες των πολιτών, στην επιτάχυνση της πράσινης μετάβασης και τη στήριξη της επιχειρηματικότητας και στην καλύτερη αξιοποίηση δημόσιων και ιδιωτικών κεφαλαίων για πιο γρήγορη και ουσιαστική ανάπτυξη. Οι λύσεις επικεντρώνονται σε 5 βασικούς τομείς: στα κτίρια για μεγαλύτερη ενεργειακή απόδοση και λιγότερους ρήπους, στην καθαρή και ανανεώσιμη ενέργεια, στη βιώσιμη αστική κινητικότητα, στη σωστή διαχείριση των αποβλήτων και στη βιώσιμη αξιοποίηση των υδάτινων πόρων. Το πρόγραμμα αναπτύσσεται σε 3 φάσεις. Στην πρώτη φάση, μέσα από ενημερωτικές ημερίδες και ανοιχτή πρόσκληση συγκεντρώνονται οι προτάσεις. Στη δεύτερη φάση, 40 ομάδες λαμβάνουν υποστήριξη και παρουσιάζουν τις ιδέες τους με τις 15 καλύτερες να προχωρούν στο επόμενο στάδιο. Και στην τρίτη φάση, οι κορυφαίες προτάσεις αναδεικνύονται, βραβεύονται και συνδέονται με φορείς και την αγορά. Με τη συνεργασία της πολιτείας, των επιχειρήσεων και των καινοτόμων ομάδων, οι πόλεις κάνουν το επόμενο βήμα για να γίνουν πιο πράσινες, βιώσιμες και ανθεκτικές. Για να φέρουμε άμεσα λύσεις που αλλάζουν την καθημερινότητα, σήμερα κάνουμε το πρώτο βήμα για τις πόλεις του αύριο. Εξαιρετικά. Με βάση λοιπόν αυτό το βιντεάκι και το πλαίσιο που τέθηκε από την ηγεσία του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας, νομίζω ότι είναι η κατάλληλη στιγμή να ακούσουμε περισσότερα λόγια από την υπεύθυνη Γραμματεία Χωρικού Σχεδιασμού και Αστικού Περιβάλλοντος και πιο συγκεκριμένα τον κύριο Γενικό Γραμματέα, κύριο Ευθύμιο Μπακογιάννη. Ελάτε. Καλησπέρα, να σας ευχαριστήσω όλους, κύριοι Υπουργοί, κύριοι Γενικοί Γραμματείς, συνάδελφοι, αγαπητοί εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης, αντιδήμαρχοι, αγαπητά στελέχη του Υπουργείου, εκπρόσωποι του επιχειρηματικού κόσμου, των εταιριών, φίλες και φίλοι. Θα εστιάσω σε 3 σημεία στην δικιά μου τοποθέτηση. Το πρώτο είναι τι έχουμε κάνει μέχρι σήμερα, το δεύτερο είναι τι κάνουμε τώρα και το τρίτο ποιος είναι ο σχεδιασμός για το μέλλον. Η αλήθεια είναι ότι αυτό το πρόγραμμα ξεκίνησε με τις πιο
φιλόδοξες προσδοκίες. 17 πόλεις υποβάλανε στο πρόγραμμα το ευρωπαϊκό. Η χώρα μας είχε την χαρά να πετύχει το στόχο 6 ελληνικές πόλεις να μπουν στο πρόγραμμα. Είναι από τα μεγαλύτερα ποσοστά των ευρωπαϊκών χωρών που έχουν αυτό το ποσοστό επιτυχίας, αν δούμε την αναλογία, και μην ξεχνάμε ότι είμαστε και μια περιφερειακή χώρα. Αυτό οφείλεται πρωτίστως στην καλή προετοιμασία που είχε γίνει από τις πόλεις, την βοήθεια και την υποστήριξη που έδωσε το Υπουργείο, αλλά έχουμε και μια σημαντική βοήθεια και τεχνογνωσία από ανθρώπους που μετέχουν από την αρχή σε αυτή την προσπάθεια. Μαζί μας είναι και ένας από αυτούς που μετέχουν σε αυτή την ομάδα, ο κύριος Χρήστος Νικολαίδης, ο οποίος βοηθάει τις πόλεις, και σίγουρα βοήθησε πάρα πολύ και η χρηματοδότηση που δίνει το Πράσινο Ταμείο, που έχει δώσει μέχρι σήμερα και που συνεχίζει να δίνει σε όλες αυτές τις πρωτοβουλίες που έχουμε σχετικά με την κλιματική ουδετερότητα. Η κλιματική ουδετερότητα, η οποία έχει 2 ορόσημα, το 2030 που είναι πάρα πολύ κοντά και πολύ δύσκολο να πετύχουμε προφανώς τους στόχους αυτούς που έχουμε δεσμευτεί, όμως οι πόλεις, οι 6 και οι άλλες 2, οι 8 που θεωρούνται followers, έχουν ήδη υποβάλει τα σύμφωνα της κλιματικής ουδετερότητας, έχουν δεσμευτεί στα μέτρα και στους άξονες που οφείλουν να υλοποιήσουν μέχρι το 2030, αναμένουν κάποιες χρηματοδοτήσεις, ήδη έχουν μέσα από τα θεματικά των Υπουργείων πάρει κάποια χρήματα για να υλοποιήσουν κάποιες παρεμβάσεις, και θέλω να πιστεύω ότι σιγά σιγά και με τη βοήθεια της ιδιωτικής πρωτοβουλίας αυτό θα αρχίσει να γίνεται πράξη. Το δεύτερο σημαντικό είναι ότι κάναμε ένα παράλληλο ελληνικό πρόγραμμα, ένα μνημόνιο συνεργασίας με τους Δήμους που θα ήθελαν να μετέχουν σε αυτή την ευρωπαϊκή προσπάθεια, και πλέον έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας σχεδόν το 1/3 των Δήμων της ελληνικής επικράτειας, σχεδόν 100 Δήμοι έχουν υπογράψει το μνημόνιο συνεργασίας, όπου καταρχήν έχουν αποδεχθεί τις δεσμεύσεις προς την κλιματική ουδετερότητα και είναι τώρα στη φάση που εκπονούν με δικούς τους πόρους, και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δεν βγάλαμε ένα πρόγραμμα αυτή τη φορά από το Πράσινο Ταμείο, όπως έχουμε κάνει με τα παράλληλα έργα που είναι τα σχέδια βιώσιμης αστικής κινητικότητας, τα σχέδια φόρτισης ηλεκτροκίνητων οχημάτων, τα σχέδια αστικής προσβασιμότητας. Πολλά προγράμματα έχουμε βγάλει. Αυτή τη φορά όμως είπαμε, για να δούμε αν οι Δήμοι το εννοούν αυτό, να δούμε με δικούς τους πόρους να φτιάξουν τα σύμφωνα της κλιματικής ουδετερότητας, τα οποία θα υποβάλουν στο Υπουργείο Περιβάλλοντος, έτσι ώστε να δούμε τις δεσμεύσεις και εμείς να εξειδικεύσουμε στη συνέχεια μέτρα, άξονες, μαζί με τους χρηματοδοτικούς φορείς που έχουμε, τόσο το, ταμείο, το ΕΣΠΑ, όσο και το Πράσινο Ταμείο, αλλά και το καινούριο ταμείο, το Κοινωνικό Κλιματικό Ταμείο, το οποίο ήδη έχει ανακοινωθεί, και σαν γραμματεία έχουμε ήδη κάνει ένα προσχέδιο προτάσεων, το οποίο θα συμπεριληφθεί σε αυτό, και είναι δράσεις οι οποίες σχετίζονται απόλυτα με την κλιματική ουδετερότητα. Σήμερα έχουμε εδώ μια νέα προσπάθεια. Είπαμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό από αυτά που κάνουμε κάθε χρόνο στο πλαίσιο και της Διεθνής Έκθεσης Θεσσαλονίκης. Είπαμε να κάνουμε ένα challenge. Το challenge το είδατε στο βίντεο. Στόχος είναι να φέρουμε τους νέους επιχειρηματίες, τα νέα παιδιά, τα νέα μυαλά, να σκεφτούν τρόπους και καινοτομίες επιχειρηματικές όμως, οι οποίες θα μας τις παρουσιάσουν, σε μια επιστημονική επιτροπή, η οποία θα τις αξιολογήσει, και η πρώτη ομάδα η οποία θα δείξει την πιο ιδιαίτερη καινοτόμο επιχειρηματική πρόταση, η οποία θα είναι προς την κατεύθυνση κλιματικής ουδετερότητας, θα την φέρουμε σε επαφή με τους 6 Δήμους και θα τους δώσουμε αυτά τα εργαλεία, έτσι ώστε να κάνουν αυτή την ιδέα πράξη. Αυτό είναι αυτό που κάνουμε τώρα. Έχουμε ήδη πάρα πολλές συμμετοχές και αυτό είναι το θετικό. Στοχεύουμε στους νέους ανθρώπους, στους νέους επιχειρηματίες, στις νέες ιδέες τις οποίες έχουν, για το πώς μπορούν να πάρουν αυτές τις επιταγές της κλιματικής ουδετερότητας, να τις κάνουν επιχειρηματικότητα και να έρθουν μαζί με τους ΟΤΑ που τρέχουν την κλιματική ουδετερότητα και έχουν τα σύμφωνά τους, να τις παντρέψουν. Το μέλλον,
και είναι το τελευταίο μέρος αυτό που ήθελα να σας πω, είναι ότι εκτός από αυτή την ιδέα του challenge, σκεφτήκαμε να τρέξουμε και ένα πρόγραμμα παράλληλο με το πρόγραμμα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για το label. Το label ουσιαστικά είναι η επιβράβευση, η αναγνώριση αυτής της προσπάθειας, όπου με την υποβολή του Σύμφωνου Κλιματικής Ουδετερότητας, τις δεσμεύσεις δηλαδή που έχει ο Δήμος, εκτός από τους 6 που τρέχουν τους ευρωπαϊκούς στόχους, είπαμε να κάνουμε ένα ελληνικό label. Τι θα πετύχει ο Δήμος ο οποίος θα υποβάλει για να πάρει το ελληνικό label? Εδώ λοιπόν αρχίζουν μια σειρά από ήδη πρωτοβουλίες τις οποίες παίρνουμε ως Γενική Γραμματεία. Πρωτίστως να δούμε εξειδικευμένα προγράμματα στο Κοινωνικό Κλιματικό Ταμείο, τα οποία όσες πόλεις έχουν το label θα έχουν μια καλύτερη μοριοδότηση. Αυτό τώρα το έχουμε προτείνει και στην αξιολόγηση του νέου ΕΣΠΑ, να μπορούν να έχουν μια επιπλέον μοριοδότηση, γιατί στην πράξη έχουν δεσμευτεί στους στόχους της κλιματικής ουδετερότητας, άρα έχοντας αυτό το label έχουν μια μεγαλύτερη πρόσβαση μοριοδότησης σε αυτά τα χρηματοδοτικά εργαλεία. Παράλληλα, το label αυτό, όπως γίνεται και στην Ευρώπη, δίνει ένα μεγαλύτερο κίνητρο στη σύμπραξη με τον ιδιωτικό τομέα, δηλαδή καθιστά το Δήμο πιο ελκυστικό στους στόχους τους οποίους έχει θέσει προς την κλιματική ουδετερότητα. Παραδείγματα τα οποία έχουν φανεί ως επιτυχημένα, παράδειγμα, ένα από αυτά που αναφέρω είναι ο οδοφωτισμός, ο τρόπος με τον οποίο δούλεψε το μοντέλο του οδοφωτισμού, μοντέλο το οποίο μπορεί να δουλέψει με τη στάθμευση, μοντέλο το οποίο μπορεί να δουλέψει με τη διαχείριση της κυκλοφορίας. Όλα αυτά είναι κάποια από σκέψεις τις οποίες ο ιδιωτικός τομέας μπορεί να συμπράξει με τους ΟΤΑ, και το κρίσιμο είναι να δώσουμε αυτά τα εργαλεία και νομοθετικά, αλλά και μέσα από την κοινή σύνδεση του ιδιωτικού και του δημόσιου φορέα. Με αυτά τα λόγια ήθελα να σας πω και να ενθαρρύνω την αυτοδιοίκηση να δει το πρόγραμμα το ελληνικό του label για την κλιματική ουδετερότητα, να δει τις προϋποθέσεις για τις οποίες έχω ήδη κάνει μια πρώτη παρουσίαση στην Λάρισα και αναμένεται τώρα μέσα στον Οκτώβριο να βγάλουμε μια σχετική ανακοίνωση για τις προϋποθέσεις. Προφανώς θα υπάρχει μια μέριμνα για τους Δήμους οι οποίοι ήδη έχουν τρέξει το Σύμφωνο της Κλιματικής Ουδετερότητας από μόνοι τους, έχοντας ήδη υποβάλει προς το Υπουργείο ένα σχέδιο αυτού του κλιματικού συμφώνου, αλλά σε κάθε περίπτωση θεωρώ ότι είναι ένα μεγάλο και ισχυρό εργαλείο, ένα κίνητρο και πολιτικό και κοινωνικό, ένα στίχημα που έχουμε να πετύχει η αυτοδιοίκηση στο θέμα της κλιματικής ουδετερότητας, τόσο με τους πολίτες όσο και με την πολιτική της ηγεσία. Με αυτά τα λόγια ήθελα να σας ευχαριστήσω που είστε εδώ. Το στίχημα της κλιματικής ουδετερότητας είναι ευρωπαϊκό, είναι εθνικό και είναι και ατομικό. Έχει να κάνει λοιπόν και με την ατομική μας συμπεριφορά σε σχέση με την κλιματική ουδετερότητα και γενικότερα την προσπάθεια για το κλίμα, και με αυτό το στόχο ουσιαστικά οδεύουμε όλοι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Γενικό. Οι πληροφορίες που μοιραστήκατε μαζί μας ήταν πάρα πολύ σημαντικές. Είναι εμφανές ότι γίνεται μια δουλειά και μια ενεργοποίηση σε πολυεπίπεδο στάδιο, έτσι ώστε όλοι να μπορέσουμε να συμβάλλουμε ο καθένας με το δικό του τρόπο, είτε οι πολίτες, είτε οι νεοφυείς επιχειρήσεις, είτε οι δήμοι, είτε το Υπουργείο και οι γενικές γραμματείες, να συμβάλλουμε με τον τρόπο μας, ο καθένας με το δικό του τρόπο, σε ένα λιθαράκι για την επιτεύξη της κλιματικής ουδετερότητας για το 2030 και το 2050. Παρακαλώ επίσης τον αξιότιμο κύριο Γενικό Γραμματέα, κύριο Μανώλη Γραφάκο, Γενικό Γραμματέα Συντονισμού Διαχείρισης Αποβλήτων, να έρθει και να μας κάνει την ομιλία του. Ελάτε. Καλησπέρα. Σύντομες, απλές σκέψεις, αφού δώσουμε στον Θήμιο και στον Νίκο, τον Ταγαρά, σε όλη τους την ομάδα, αφού τους πιστώσουμε ότι με συνέπεια τα τελευταία χρόνια έχουν βάλει στο δημόσιο διάλογο το ζήτημα της κλιματικής ουδετερότητας και το έχουν κάνει υποδειγματικά και σωστά και μας έχουν εμπνεύσει όλους να ακολουθήσουμε. Το ίδιο πρέπει να πιστώσουμε και στο Χρήστο Νικολαίδη, διότι πάρα πολλές φορές έχει υπερβεί
το πλαίσιο του στελέχους της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και έχει φορέσει πραγματικά τη φανέλα του ανθρώπου που δίνει το κάτι παραπάνω προκειμένου να πετύχουμε το στόχο. Δεν μπορεί να μην καταλαβαίνουμε όλοι ότι η κλιματική κρίση είναι εδώ. Είπα χθες στην δική μας εκδήλωση, θυμάμαι τον εαυτό μου 40 χρόνια πριν στο προάστιο που μέναμε, στα Μελίσια, μακριά από την Αθήνα, όπου δεν είχαμε ούτε air condition στο αυτοκίνητο, ούτε air condition στο σπίτι και το βράδυ βάζαμε και μια ζακετούλα το καλοκαίρι. Τώρα αυτά δεν υπάρχουν. Τώρα θέλεις 2 μήνες, 3 σταθερά να έχεις air condition για να κοιμηθείς. Ομοίως και εδώ στη Θεσσαλονίκη, παντού. Αυτό είναι μια κρίση που δεν μπορεί να μην τη βλέπουμε και δεν μπορεί να μην τη βλέπουμε ότι κλιμακώνεται συνεχώς. Και επίσης για τα νερά, θα τα πει και ο Πέτρος, δεν μπορεί κάθε φορά που περνάς από την Ηλίκη και άμα πας και στο Μόρνο είναι πιο εμφανή να μην βλέπεις την πτώση τους. Εδώ λοιπόν κάτι αλλάζει και γι' αυτό κάνουμε αυτή τη δουλειά. Δεν την κάνουμε για να περάσει η ώρα, ούτε για να δημιουργήσουμε άλλου είδους διαδικασίες και να βάλουμε σε προβληματισμό τη δημόσια διοίκηση και τους Δήμους. Το κάνουμε γιατί η απειλή είναι μπροστά. Εμείς ερχόμαστε σαν Γενική Γραμματεία, με πολύ χαρά συμμετέχουμε σε αυτή την προσπάθεια και βάζουμε και ένα δικό μας λιθαράκι. Δεν είμαστε τα απόβλητα ο κύριος μοχλός για να πετύχουμε την κλιματική ουδετερότητα. Προηγούνται πριν από εμάς τα κτίρια και οι μεταφορές. Έχουμε όμως κάτι να συνδράμουμε. Και βρισκόμαστε πλέον σε μία κρίσιμη καμπή που ή θα το πετύχουμε από τώρα μέχρι 1 χρόνο μετά ή θα αποτύχουμε στη μεγάλη μεταρρύθμιση στην ανακύκλωση. Και είναι σημαντικό αυτό διότι καταφέρνοντας να μειώσεις την ταφή και να ανακτήσεις υλικά μέσα από την διαδικασία της ανακύκλωσης, μειώνεις αισθητά τις εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα στην ατμόσφαιρα, που παίζουν κυρίαρχο ρόλο σε αυτή την κλιματική κρίση, και από την άλλη απεξαρτάς τη χώρα από εισαγόμενα ορυκτά καύσιμα, τα οποία και επιβαρύνουν την ατμόσφαιρα και σου επιβαρύνουν το εμπορικό ισοζύγιο. Άρα σε αυτό πρέπει να πετύχουμε. Η μεταρρύθμιση στην ανακύκλωση που κάνουμε, ο στόχος έχει να μπουν χρήματα των υπόχρεων παραγωγών στη λογική του ορυπαίνων πληρώνει και να έχουμε περισσότερους πόρους στην ανακύκλωση. Άρα εμείς εδώ είμαστε με στόχο στο τέλος του 2026 να αρχίσει το πράγμα να λειτουργεί. Και το δεύτερο που κάνουμε, το οποίο εκ των πραγμάτων σηκώνει σκόνη, διότι ξέρετε υπάρχουν κάποια θέματα στη χώρα τα οποία είναι Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Είναι ΠΑΟΚ Άρης. Είναι ΑΠΟΕΛ Ομόνοια. Λοιπόν, ιδιωτικά πανεπιστήμια. Δογματικά όχι κάποιοι. Σεβαστές οι απόψεις. ΕΟΚ και ΝΑΤΟ. Εκτός ΕΟΚ και ΝΑΤΟ. Μην τα ξεχνάμε. Δογματικός. Ενεργειακή αξιοποίηση. Λυπάμαι για αυτό το οποίο θα πω. Το λέω, μπορεί να το κάνω και περισσότερο εμφατικά. Αλλά για το περιβάλλον είναι 100-0 αυτό που πάμε να κάνουμε. Πάμε να κλείσουμε 100 χωματερές στην Ελλάδα, νόμιμες. Πάμε να κλείσουμε 100 χωματερές που εκπέμπουν 28 φορές περισσότερο διοξείδιο του άνθρακα και να αντικαταστήσουμε όλη αυτή τη διαδικασία με μονάδες ενεργειακής αξιοποίησης, οι οποίες θα δουλεύουν υποδειγματικά στο πλαίσιο της Διεύθυνσης Περιβαλλοντικών Αδειοδοτήσεων η κάθε μια από αυτές. Δεν θα υπάρχει στην ατμόσφαιρα τέτοια επιβάρυνση και ακούμε φωνές της λογικής Ολυμπιακού Παναθηναϊκού. Αυτό που κάνουμε είναι μεταρρύθμιση. Αυτό που κάνουμε θα βάλει την Ελλάδα σε ένα άλλο επίπεδο. Ανοίξαμε το δημόσιο διάλογο, τον επεκτείναμε ακόμα περισσότερο. Θέλουμε να ακούσουμε ενδιαφέροντα στοιχεία, με ρεαλισμό όμως. Το σχέδιό μας για την ενεργειακή αξιοποίηση προϋποθέτει 65% ανακύκλωση, προϋποθέτει μονάδες επεξεργασίας αποβλήτων που 6 χρόνια τώρα με συνέπεια προχωράμε στην κατασκευή τους και έχουμε αποτελέσματα. 3 λειτουργούσαν πριν από 6 χρόνια, 5 κατασκευαζόντουσαν, 26 κατασκευάζονται σήμερα, 13 λειτουργούν και τις επόμενες εβδομάδες θα έχουμε υπογραφή Κέρκυρα, Καβάλα, Λάρισα. Τελειώνουμε τις δημοπρατήσεις εντός του 25, άρα το υπόλοιπο της ανακύκλωσης περνάει από τις μονάδες επεξεργασίας αποβλήτων που σήμερα θάβουν το 35% και ερχόμαστε αυτό το 35%, το κάνουμε SRF, το οποίο SRF είναι pellet,
Δηλαδή είσαι σε ένα στυλοφόρο Κηφισίας, στυλοφόρο Νίκης, είναι δίπλα σου ένα φορτηγό, έχει ένα big bag, εσύ δεν ξέρεις τι έχει μέσα. Αν έχει χαλίκι, αν έχει άμμο ή αν έχει SRF. Και ακούω πραγματικά στο δημόσιο διάλογο τερατουργήματα. Λοιπόν, θα υπομένουμε αυτή τη βάσανο μέχρι να λήξει η διαβούλευση. Περιμένουμε πραγματικά θετικές απόψεις για να κάνουμε την προσπάθειά μας καλύτερη. Άρα αυτή είναι η μεγάλη συνεισφορά μας στην προσπάθεια της κλιματικής ουδετερότητας το 2030, το 2031 ή το 2032 να κλείσουμε με τις χωματερές στη χώρα. Λοιπόν, είμαστε εδώ, Θήμιο, να στηρίξουμε αυτή την προσπάθεια σπάζοντας αυγά, γιατί ξέρεις στην πολιτική δεν πας με σοκολατίτσες και λουλουδάκια, πας κάνοντας συγκεκριμένες ρήξεις με θέματα τα οποία χρονίζουν για να κάνεις την αλλαγή. Είμαστε διατεθειμένοι να το κάνουμε όλοι στο Υπουργείο Περιβάλλοντος και στηρίζουμε τη δική σας προσπάθεια. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε θερμά τον κύριο Γραφάκο, κύριε Γενική, ευχαριστούμε. Το στίγμα νομίζω ότι έχει δοθεί σαφώς, οπότε νομίζω ότι είναι μια χρυσή ευκαιρία να δούμε και λίγες παραπάνω λεπτομέρειες σχετικά με το πρόγραμμα καινοτομίας. Γι' αυτό το λόγο, καλώ στο βήμα τον ιδρυτή και διευθύνον σύμβουλο του Φορέα Καινοτομίας Manage Beyond Innovation και επικεφαλή έρευνας για την καινοτομία στην έδρα UNESCO για την πράσινη καινοτομία και την κυκλική οικονομία, Χρήστο Νικολούδη. Έλα, Χρήστο. Καλησπέρα και από μένα. Εκ μέρους μου και από μένα να ευχαριστήσω για την παρουσία σας εδώ και να σας πω ότι στις startups γενικότερα λέμε αυτό το pitching, είναι συνήθως 3 λεπτά και 2 λεπτά οι ερωτήσεις. Όλοι οι εκπρόσωποι του Υπουργείου και του Πράσινου Ταμείου ήσταν πολύ λιγότερο από τον χρόνο τον οποίο είχατε. Αυτό είναι κάπως πρωτοφανές. Οπότε έχουμε χρόνο να συζητήσουμε. Εγώ αυτό το που ήθελα να πω είναι ότι όσο σας παρακολουθούσα και όσο σχεδιάζαμε αυτό το έργο, υπήρχαν διάφορες σκέψεις. Ακόμα δηλαδή και σήμερα το πρωί όταν ξύπνησα έλεγα τι είναι αυτό που θα παρουσιάσουμε, ποιο είναι το κοινό το οποίο απευθυνόμαστε. Και το κοινό έχει 3 βασικά μέρη. Το ένα μέρος αποτελεί τις startups, δηλαδή και τις καινοτόμες επιχειρήσεις. Είναι φορείς οι οποίοι έχουν ιδρυθεί και έχουν ένα προϊόν το οποίο θέλουν να το καταθέσουν σε μια πρόκληση που θέτει ένας φορέας. Ο δεύτερος πυλώνας είναι οι ερευνητές και τα φυσικά πρόσωπα τα οποία θέλουν να καινοτομήσουν. Οπότε δηλαδή όλα αυτά τα φυσικά πρόσωπα τα οποία, όπως είπε και ο κύριος Μπαγουγιάννης, είναι νέοι άνθρωποι που θέλουν να βρουν μια νέα ιδέα και να δουν πώς θα την εφαρμόσουν αυτή τη στιγμή στις προκλήσεις που έχει θέσει το Υπουργείο. Και υπάρχει από την άλλη ο πυλώνας των Δήμων, δηλαδή είναι αυτοί οι οποίοι θα εφαρμόσουν, οι φορείς οι οποίοι θα λειτουργήσουν ως Living Labs και θα εφαρμοστούν αυτές οι λύσεις. Και προφανώς οι υπόλοιποι φορείς που είναι η κεντρική κυβέρνηση, όπου σχεδιάζει και δημιουργεί τις διαδικασίες και τις υποδομές για να προκύψουν αυτές οι λύσεις. Αυτό το που είχε τεθεί στην αρχή ήταν γενικότερα το πρόβλημα των χρημάτων. Υπάρχει το Πράσινο Ταμείο το οποίο λέει ότι μπορεί να υπάρξουν νέα χρηματοδοτικά εργαλεία, μπορεί να υπάρχουν ήδη κάποια χρήματα, αλλά η λογική είναι το πώς οι Δήμοι θα πετύχουν αυτά τα οποία θέτουν στα σύμφωνα για την κλιματική ουδετερότητα με τα χρήματα τα οποία απλώς δίνουν οι ίδιοι ή παίρνουν από άλλους φορείς. Και η σκέψη εδώ πέρα ήταν ότι, και αυτό το οποίο λένε οι Δήμοι, ότι γενικότερα αυτή τη στιγμή τα χρήματα τα οποία θέλουν να δώσουν για την κλιματική ουδετερότητα δεν υπάρχουν. Οπότε όταν ξεκινήσαμε το έργο και το σχεδιασμό μάλλον αυτού του έργου, καθόμασταν με την κυρία Βάση και με τον κύριο Κυραγιάννη από τους 2 γραμματείες και λέγαμε τι είναι αυτό το οποίο θέλετε να πετύχετε. Και υπήρχαν 2 πράγματα. Το ένα είναι η καινοτομία των λύσεων, δηλαδή θέλουμε κάτι το οποίο θα είναι καινοτόμο. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει μια νέα τεχνολογία η οποία αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει, μια νέα εφαρμογή αυτή τη στιγμή που δεν υπάρχει. Ο δεύτερος πυλώνας όμως, το οποίο ζητήσανε πάρα πολύ, ήταν τα νέα επιχειρηματικά μοντέλα. Δηλαδή, πώς αυτές οι λύσεις θα χρηματοδοτηθούν, όχι με δημόσιο διαγωνισμό, όχι με τον νόμο 144-12. Δηλαδή, τι μπορεί να γίνει πάνω σε αυτό. Και καθώς σκεφτόμουν το πώς μπορεί να βρεθεί λύση σε αυτό, έρχεται το κομμάτι εδώ πέρα της ανοιχτής καινοτομίας. Τι είναι ανοιχτή καινοτομία? Ανοιχτή καινοτομία, και αυτό κάνουμε αυτή τη στιγμή, είναι ένα μοντέλο ανοιχτής καινοτομίας, είναι αυτό το οποίο θέλουμε να δημιουργήσουμε, δηλαδή συλλογική ευφυΐα. Τι σημαίνει συλλογική ευφυΐα? Σημαίνει οι υποδομές που όλοι αυτοί θα καθίσουν και θα σκεφτούν, όλοι αυτοί οι έλικα οποία είπα, θα καθίσουν και θα σκεφτούν. Τώρα είναι καλά? Καλύτερα. Ωραία. Για να βρουν κάποιες λύσεις. Και εγώ σκέφτηκα διάφορα παραδείγματα εκείνη τη στιγμή τι σημαίνει συλλογική ευφυΐα.
Βλέπουμε χώρες των 10 εκατομμυρίων να έχουν πάρα πολύ μεγάλες διακρίσεις. Π.χ. η εθνική μας στο μπάσκετ θεωρείται 8η αυτή τη στιγμή καλύτερη βάση του ranking. Πώς γίνεται μια χώρα μόνο 10 εκατομμυρίων να θεωρείται καλή? Βλέπουμε π.χ. στα θέματα καινοτομίας και νεοφυούς επιχειρηματικότητας στο Ισραήλ. Ναι, υπάρχουν εξωτερικοί παράγοντες, αλλά πώς γίνεται μια τόσο μικρή χώρα να έχει τόσο μεγαλύτερο οικοσύστημα και τόσο υψηλότερες τεχνολογίες? Οπότε βλέπουμε δηλαδή ότι η συλλογική ευφυΐα πηγαίνει και λειτουργεί όταν θέτεις μια πρόκληση. Και η πρόκληση αυτή τη στιγμή είναι η κλιματική ουδετερότητα των πόλεων. Δηλαδή υπάρχει μια πρόκληση αυτή τη στιγμή στο προσκήνιο. Οπότε βλέπουμε ότι μέσα από τα μοντέλα της καινοτομίας αυτό που θέλουμε να πετύχουμε είναι η συλλογική ευφυΐα. Θέλουμε π.χ. ένα γενικό διευθυντή του Υπουργείου, ένα γενικό γραμματέα να πει τι θέλει και να εξηγήσει ποιο είναι το πρόβλημα, γιατί το βλέπει και το σχεδιάζει. Από την άλλη, κάποιος να σκεφτεί από μια τεχνολογία την οποία έχει. Και εδώ πέρα αυτό που θέλουμε να πούμε είναι το κομμάτι των τεχνολογιών όσο αφορά το dual use. Δηλαδή, για να καταλάβετε τι σημαίνει οικοσύστημα, σκεφτείτε ότι κάποιος ο οποίος έχει spin-off εταιρεία αυτή τη στιγμή σε ένα πανεπιστήμιο ασχολείται με μπαταρίες, έχει σχεδιάσει η μπαταρία αυτή να πηγαίνει σε ηλεκτρικά αυτοκίνητα και ξαφνικά έρχεται το ΕΛΚΑΚ, το Ελληνικό Κέντρο Αμυντικής Καινοτομίας, και λέει: εγώ θέλω κάτι για τις μπαταρίες για τα drones. Και βλέπουμε ότι αυτή η χρήση τεχνολογίας εφαρμόζεται τελικά και στα drones. Οπότε βλέπουμε δηλαδή αυτό το dual use που υπάρχει να εφαρμόζεται σε πολλές περιπτώσεις και θέλουμε να κάνουμε ένα κάλεσμα για να έρθουν να υποβάλουν λύσεις πάνω σε αυτό. Οπότε αυτό το οποίο εμείς θέλουμε να κάνουμε τι είναι να βρούμε καινοτόμες λύσεις και νέα επιχειρηματικά μοντέλα. Και όσο σκεφτόμουν για τα νέα επιχειρηματικά μοντέλα για τις καινοτόμες λύσεις, μπορείτε να τις περιγράψετε. Πήγα σε ένα πράγμα, δηλαδή λέω νέα επιχειρηματικά μοντέλα και χρηματοδότηση. Τι είναι αυτό το οποίο δεν έχει αυτή τη στιγμή ορίσει το κράτος, το δικό μας, σε πολλές περιπτώσεις και η Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά παρόλα αυτά αποτελεί σημαντικός παίκτη στη χρηματοδότηση και στη λήψη αποφάσεων. Και αυτό που σκέφτηκα είναι η τεχνολογία blockchain. Δηλαδή, από τη μία υπάρχει το AI, το οποίο δεν θα το αναλύσουμε σήμερα, γιατί πάει πιο πολύ στην τεχνολογία. Από την άλλη, υπάρχει η τεχνολογία blockchain. Τι μας δίνει αυτό? Συμμετοχικός προϋπολογισμός με blockchain, τα λεγόμενα DAOs. DAOs είναι τα Decentralized Autonomous Organization. Αυτό τι μας δίνει στα δυνατότητα? Μας δίνει μέσω έξυπνων συμβολέων εμείς να κάνουμε μια συμφωνία σε ένα πληροφοριακό σύστημα, με κώδικα δηλαδή, πάνω στο blockchain, και από εκεί να πούμε ότι αυτά τα οποία λέμε θα ισχύσουν και θα ελευθερώσουν χρήματα. Με λίγα λόγια, δεν χρειάζεται να πάρουμε αποφάσεις αν θέλουμε να δώσουμε κάποιο προϋπολογισμό. Επίσης, τι δικαίωμα μας δίνει? Μας δίνει αυτός που έχει ένα token, δηλαδή μέρος σε αυτό το DAO, να πει πού θέλει να πάει ο προϋπολογισμός, να προτείνει λύσεις. Οπότε σκέφτηκα το πώς μπορεί να γίνει ένα DAO για την κλιματική ουδετερότητα και ποιοι μπορούν να συμμετέσχουν. Πώς μπορούμε εμείς να συμμετέχουμε στο σύνολο, σαν φορείς, στο κομμάτι του προπολογισμού, έστω ενός μικρού κομματιού. Πώς μπορούμε να κάνουμε συνδιαχείριση, πώς μπορούμε να κάνουμε συνανάπτυξη και πώς μπορούμε να δώσουμε κίνητρα συμμετοχή σε όλη αυτή τη διαδικασία. Οπότε, με λίγα λόγια, πώς ένα οικοσύστημα το οποίο κοιμάται και ασχολείται με κάτι άλλο, να το πάρουμε και να ασχοληθούμε με αυτό το πράγμα το οποίο θέλουμε εμείς. Και σε αυτό να έχει συγκεκριμένα κίνητρα. Τώρα, να δώσω ένα απλό παράδειγμα το πώς λειτουργούν τα DAOs και το blockchain. Καλούμε τους πολίτες να κάνουν μια εθελοντική ιδρυτοφύτευση, να πάνε να κάνουν ένα καθαρισμό πάρκου, να πάνε σε ένα εκπαιδευτικό workshop ή να πάνε σε ένα hackathon και ένα innovation challenge όπως καλή ώρα τώρα, να καινοτομήσουν για την πόλη. Να ασχοληθούν με την ανακύκλωση. Υπάρχουν διάφορα θέματα τα οποία μπορούμε να θέσουμε. Αυτά είναι τυχαία. Αυτά καταγράφονται μέσα στο DAO και λέει ότι ο Χρήστος πήγε και έκανε αυτές τις πράξεις. Η δράση δηλώνεται μέσω QR code ή μέσω εφαρμογής, η οποία πιστοποιείται μέσα στο blockchain. Το DAO επαληθεύει τη συμμετοχή, εντάξει, και τότε ο πολίτης λαμβάνει tokens. Τι είναι τα tokens? Είναι στην ουσία τα green tokens. Είναι στην ουσία ένα είδος ψηφιακού νομίσματος. Αυτό το ψηφιακό νόμισμα καταγράφεται και το έχει στο πορτοφόλι του. Σε αυτή τη διαδικασία πηγαίνει στις δημοτικές υπηρεσίες. Στις δημοτικές υπηρεσίες έχει εκπτώσεις σε διάφορα κίνητρα τα οποία μπορεί να θέσει ο Δήμος ή σε διάφορες συνεργαζόμενες επιχειρήσεις. Δηλαδή, μπορούν να έρθουν μεγάλες επιχειρήσεις και να πούνε ότι όσοι πολίτες κάνουν το Α, εγώ πλέον μπορώ να το ανταμείψω με κάτι. Και σε αυτή τη διαδικασία, σαν κύκλος βιωσιμότητας, καταλήγουμε στο ότι κάποιος έχει κίνητρο να καταφέρει και να κάνει κάτι. Τώρα, στο κομμάτι της αρχικής πρόκλησης, μπορεί να είναι κάτι το οποίο είναι καθαρά επιχειρηματικό. Δηλαδή, μια διαδικασία στην οποία στο τέλος κάποιος μπορεί να βγάζει και χρήματα. Οπότε, σε όλη αυτή τη διαδικασία, η χρήση δηλαδή των ψηφιακών νομισμάτων, η χρήση του blockchain, η χρήση των DAOs και το πώς όλο αυτό μπορεί να λειτουργήσει, μπορούμε πλέον να δούμε νέα μοντέλα τα οποία αυτή τη στιγμή ακόμα δεν έχουν καν νομοθετηθεί.
Και μέσα από αυτή τη διαδικασία κάποιος να φέρει λύσεις που μετά θα πάει να νομοθετήσει μια διαδικασία για να μπορεί να υπάρξει η εφαρμογή αυτής. Ποιους αφορά αυτή η διαδικασία? Αφορά startups και καινοτόμες μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι οποίες έχουν TRL άνω του 5, δηλαδή ήδη έχουν κάποια λύση και μπορούν να την προτείνουν σε ένα Δήμο για να μπορεί να κάνει μια σύμβαση ή να μπορέσει να δημιουργήσει ένα μοντέλο. Μπορεί να προτείνει και κάτι ακόμα. Μπορεί να προτείνει τη λύση και να βρει ένα χρηματοδότη. Μια μεγάλη εταιρεία δηλαδή, η οποία θα χρηματοδοτήσει ιδιωτικά αυτή τη λύση. Και αυτό θα προσπαθήσουμε να το πετύχουμε. Το δεύτερο αφορά researchers και εργαστήρια μάλλον και ερευνητές, όπου και αυτοί έχουν TRL άνω του 5. Δηλαδή, θέλουμε να δούμε ανθρώπους οι οποίοι έχουν ερευνητικά αποτελέσματα και έχουν φτάσει σε ένα σημείο, σε ένα MVP, να μπορούν να του δώσουν την ευκαιρία να το εξετάσουν τι μπορεί να γίνει σε επίπεδο πόλεων και να πάρει χρηματοδότηση για να μπορεί να το εφαρμόσει. Και το τρίτο τομέα έχει να κάνει με αυτόν τον οποίο σκέφτεται ένα επιχειρηματικό μοντέλο. Σκέφτεται μια λύση δηλαδή με τη χρήση τεχνολογίας. Δηλαδή κάποιον ο οποίος μπορεί να έχει TRL 1 και BRL 1 και να μπορεί σε αυτή τη διαδικασία να έρθει και να υποβάλει. Οπότε, ποια είναι η όλη λογική? Δηλαδή, η λογική είναι ότι θα μπορούσαμε κάθε μία από τις θεματικές του έργου να την κάνουμε ένα DAO και κάθε μία από αυτή τη θεματική να έχει μια αξία, χρηματική αξία, όπου εκεί πέρα θα υπάρχει ιδιωτική χρηματοδότηση. Δηλαδή, μπορεί να έρθει ένας φορέας, όπου ο φορέας μπορεί να είναι μια μεγάλη επιχείρηση ή το Πράσινο Ταμείο ή ένας ιδιώτης και να πει ότι εγώ συμμετέχω σε αυτό το DAO που αφορά π.χ. μία από τις θεματικές που είναι η καθαρή και ανανεώσιμη ενέργεια. Και αν αυτό το DAO υλοποιήσει ή βγάλει χρήματα, εγώ έχω κέρδος από αυτό. Οπότε, δηλαδή, πάμε στη διαδικασία της επένδυσης και του επενδυτικού βραχίωνα για να μπορέσουμε να έχουμε κλιματική ουδετερότητα. Το άλλο κομμάτι αφορά την υλοποίηση και την παρακολούθηση. Δηλαδή, κάποιος ξέρει ακριβώς το πώς όλο αυτό το κομμάτι υλοποιείται. Και το τέταρτο αφορά την απόδοση και τον αντίκτυπο της κάθε διαδικασίας. Οι θεματικές ενότητες τις οποίες έχουμε επιλέξει είναι η καθαρή και ανανεώσιμη ενέργεια, με τις αναλύσεις που μπορείτε να δείτε στο website της δράσης, ενεργειακή απόδοση και αποθαρρακοποίηση των κτηρίων, η βιώσιμη αστική κινητικότητα, η διαχείριση αποβλήτων και η διαχείριση υδάτων. Όσο αφορά το χρονοδιάγραμμα, αυτή τη στιγμή έχει γίνει επίσημα το Open Call, δηλαδή όποιος θέλει μπορεί να έρθει και να υποβάλει. Να πω και να σας δώσω και μια πληροφορία, ήδη υπάρχουν αρκετές υποβολές στην πλατφόρμα διαχείρισης, οπότε δηλαδή ήδη έχει ξεκινήσει αυτή η διαδικασία. Σήμερα είναι το Open Day, στο οποίο δίνουμε λίγο παραπάνω πληροφορίες και στο Q&A θα έχουμε ακόμα περισσότερες πληροφορίες. Σε περίπτωση που θέλετε να μάθετε περισσότερα πράγματα, θα γίνει ένα Info Day που θα ανακοινώσουμε διάφορα πράγματα για το πρόγραμμα στις 9 Οκτωβρίου στην Αθήνα και στις 19 Οκτωβρίου έχουμε τη λήξη περίοδου υποβολής προτάσεων. Οπότε δηλαδή έχουμε μπροστά μας περίπου 40 μέρες για να λήξουν οι υποβολές. Από εκεί και πέρα θα γίνει μια αξιολόγηση, θα γίνει ένα shortlisting 40 καλύτερων προτάσεων, οι οποίες θα περάσουν στη διαδικασία των interviews, σε συνεργασία με στελέχη του επιχειρηματικού κόσμου, αλλά και του Υπουργείου και των φορέων που ασχολούνται με την κλιματική ουδετερότητα, δηλαδή του περιβάλλοντος. Και σε εκείνη τη διαδικασία θα επιλέξουμε τις 15 καλύτερες προτάσεις, οι οποίες θα έχουν τη δυνατότητα να διακριθούν μέσα από αυτή τη διαδικασία. Τώρα, και οι 40 προτάσεις θα μπορούν, σε περίπτωση που το θέλουν, να έρθουν σε επαφή με κάποιους από τους Δήμους για να συζητήσουν μια περίπτωση, ένα ενδεχόμενο συνανάπτυξης ή συνεπένδυσης. Τα κριτήρια επιλεξιμότητας είναι βασικά 3, τα οποία είναι δηλαδή η ευθυγράμμιση με τις βιώσιμες αστικές προτεραιότητες, δηλαδή αρχές κυκλικής οικονομίας, πράσινες υποδομές και λύσεις βασισμένες στη φύση και ψηφιοποίηση και έξυπνη διακυβέρνηση. Και εδώ πέρα μπορείτε να δείτε λιγάκι με ποιον τρόπο εμείς θα αξιολογήσουμε τις 40 καλύτερες περιπτώσεις. Δηλαδή, έχουμε τους ανθρώπους οι οποίοι είναι πίσω από αυτή τη διαδικασία, τους απαιτούμενους πόρους για την ανάπτυξη του proof of concept, την καινοτομία της λύσης, την ικανότητα κλιμάκωσης της λύσης, δηλαδή όχι αν μπορεί να εφαρμοστεί σε ένα Δήμο, αλλά πώς μπορεί να πάει σε όλους τους ΟΤΑ, τον αντίκτυπο, την τεχνολογική ωριμότητα, την ικανότητα του φορέα να φέρει πέρα σε αυτό το οποίο λέει, την καινοτομία και λειτουργικότητα του επιχειρηματικού μοντέλου και την πρόθεση για επένδυση και συνεργασία. Δηλαδή, αν κάποιος μέχρι εκείνο το σημείο έχει βρει και επενδυτές ενδιαφερόμενους που λένε ότι μπορούν να κάνουν αυτή τη διαδικασία, τότε αυτός έχει περαιτέρω βαθμολογία. Τα ίδια και για τα interviews. Εδώ πέρα υπάρχουν 2 φορείς που εμείς μας ενδιαφέρει να έρθουμε σε επαφή. Ο ένας φορέας είναι αυτός ο οποίος θέλει να γίνει partner του προγράμματος και να στηρίξει. Δηλαδή, μπορεί να είναι δήμοι, να είναι δομές επιχειρηματικής επόασης ή ερευνητικά κέντρα που θέλουν να γίνουν πολλαπλασιαστές αυτής της δράσης. Εδώ είναι το QR code σε περίπτωση που κάποιος θέλει να πάει στο αντίστοιχο link για να δει αυτή τη διαδικασία.
Το αφήνω για 2 δευτερόλεπτα σε περίπτωση που κάποιος θέλει. Και εδώ πέρα έχουμε το open call για αυτόν που θέλει να υποβάλει μία λύση. Δηλαδή, όποιος θέλει αυτή τη στιγμή μέσα από αυτή τη διαδικασία να υποβάλει τη λύση του, εδώ πέρα είναι το QR code για να μπορέσει να μπει μέσα στο σύστημα και να υποβάλει αυτή τη διαδικασία. Κλείνοντας, εγώ αυτό το οποίο θέλω να σας πω είναι ότι υπάρχει ένας σχεδιασμός με τη λογική από πίσω να υπάρξουν όλες οι δυνατότητες για να τρέξει κάποιος το πρωτότυπο το οποίο έχει και όλες οι δυνατότητες για να βρει χρηματοδοτικά εργαλεία και να γεννήσει νέες τεχνολογίες. Οπότε, έχουμε κάνει μια πολύ καλή, θεωρώ, ομάδα, μια πολύ καλή σύμπραξη από διαφορετικούς τομείς, όπου ως ζητούμενο έχει να πετύχουμε το στόχο το οποίο έχει θέσει το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ και τον Χρήστο Νικολούδη για την τοποθέτησή του σχετικά με το πρόγραμμα καινοτομίας Climate Neutral Cities Challenge 2025. Νομίζω ότι βγαίνει ένα πολύ σημαντικό συμπέρασμα. Η πολιτική ηγεσία, το Υπουργείο, οι Γενικές Γραμματείες κάναν τη δουλειά τους, θέσαν το πλαίσιο. Νομίζω ότι είναι τώρα η σειρά όλων ημών να δράσουμε και μάλιστα να δράσουμε άμεσα. Ο σκοπός δεν είναι απλά να καινοτομήσουμε, αλλά να μπορέσουμε να βρούμε και τη λύση έτσι ώστε αυτή η καινοτομία, η πρότασή μας να είναι άμεσα εφαρμόσιμη από τους Δήμους, οι οποίοι επιδιώκουν την κλιματική ουδετερότητα μέχρι το 2030. Έχοντας κλείσει με τις ομιλίες και τις τοποθετήσεις από τους επίσημους προσκεκλημένους μας, θα ήθελα να δώσω το λόγο και σε εσάς για να απευθύνετε τις ερωτήσεις σας. Έχει ζητήσει και ο εκπρόσωπος του Δήμου Αθηναίων, ο κύριος Χρυσόγειλος, να τοποθετηθεί. Θα σας δώσουμε το μικρόφωνο για να το κάνετε. Ίσως δεν είναι πολύ ευγενικό, να έχω χειρισμένη την πλάτη. Να πω μερικά πράγματα για το Δήμο Αθηναίων για να το συνδέσω με όλη τη συζήτηση. Η συζήτηση έχει πολλές διαστάσεις. Δηλαδή, μία είναι τεχνολογική, η δεύτερη είναι επιχειρηματική, έχει θεσμική, έχει οικονομική διάσταση. Και για να ξεκινήσω πολύ απλά, για να καταλάβουμε ποιες είναι οι απαιτήσεις του κλιματικού επενδυτικού σχεδίου, η Αθήνα χρειάζεται από 6,5 έως 10 δισεκατομμύρια. Δεν χρειάζεται 5 προγράμματα, που είναι όλα καλά. Αυτή τη στιγμή κάνουμε 10 με 20 προγράμματα ευρωπαϊκά. Το ένα μπορεί να είναι 600-900 εκατομμύρια, το άλλο μπορεί να είναι εκατομμύρια κτλ. Το κυνηγάμε. Αλλά όταν μιλάμε για 6,5 δις σε 5 χρόνια ή 10 ή 15, σημαίνει ότι ετησίως πρέπει να έχουμε 1 δις. Ο προϋπολογισμός του Δήμου είναι 700 εκατομμύρια με 1 δις, δηλαδή χρειαζόμαστε άλλον ένα προϋπολογισμό στην Αθήνα. Γιατί αλλιώς θα λέμε ότι κάνουμε πιλωτικά προγράμματα. Αυτό σίγουρα είναι καλό, αλλά ο μετασχηματισμός της πόλης θέλει πόρους. Να σας αναφέρω μερικά πράγματα που έχουν καινοτομία, έχουμε συνέργειες με πόλεις, ερευνητικά κέντρα, πανεπιστήμια, ομάδες νέων, χρηματοδοτούμε δράσεις από νέους μέσω του Bloomberg Philanthropy και 18 συν 12, 30 ομάδες κάνουν δράσεις για το κλίμα. Πολύ σημαντικές, αλλά είναι μικρής κλίμακας. Θέλουμε 16% της ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές μέχρι το 30%, μάλλον 16% της ενέργειας που καταναλώνει η πόλη να παράγεται από το Δήμο σε συνεργασία με φορείς, πανεπιστήμια, μικρομεσαίες επιχειρήσεις, τους πολίτες, δημοτικές επιχειρήσεις, σχολεία κτλ. Το 16% της ενέργειας ηλεκτρικής που καταναλώνει ο Δήμος, η πόλη, όχι ο Δήμος ως οργανισμός. Θέλουμε να μειώσουμε την αυτοκίνηση από το 61% περίπου στο 40%. Ο στόχος είναι καλός, αλλά αυτό σημαίνει και δίκτυα ποδηλατόδρομων που δρομολογούμε. Είχαμε τη χαρά και ο Θήμιος εδώ να έχει κάνει μια πρώτη δουλειά. Μέσα στον Οκτώβρη θα είμαστε έτοιμοι. Αυτό θέλει αρκετά εκατομμύρια. Έτσι, θέλει υλοποίηση. Ετοιμάζουμε για τα σκουπίδια, γιατί άμα κοιτάξει κανείς, τα σκουπίδια συνεχίζουν να αυξάνονται στην Αθήνα και λόγω τουρισμού. Μέσα σε 3 χρόνια αυξήθηκαν 10% και αυξάνονται κι άλλο. Άρα τι θέλουμε? Θέλουμε να κάνουμε μια πολιτική κυκλικής οικονομίας, και εδώ με τον Κώστα το συζητάμε από το Πολυτεχνείο και με άλλους φορείς,
να μπορέσουμε να μαζέψουμε τα οργανικά και σε ένα χώρο που είναι μέσα σε βιομηχανική περιοχή να δημιουργήσουμε ένα κέντρο κυκλικής οικονομίας, που σημαίνει το 40% που είναι τα οργανικά, να κάνουμε παραγωγή ενέργειας πιθανά με φωτοβολταϊκά ή και με μικρές ανεμογεννήτριες, να κάνουμε αποθήκευση με καινοτόμα πράγματα, να κάνουμε επεξεργασία των νερών, γιατί έχουμε και πρόβλημα του νερού και των κλιμάτων που θα βγαίνουν από τη διαδικασία κτλ. Και αυτό θέλει γύρω στα 30 εκατομμύρια, έτσι για να το πω λίγο στην εκτιμήσεις. Θέλουμε να αποκαταστήσουμε τη φύση, που αυτό δεν γίνεται από ιδιωτικούς πόρους. Δηλαδή αυτό θέλει δημόσιους πόρους. Και θα μπορούσα να πω το πιο κεντρικό μας είναι ότι θέλουμε να αναβαθμιστεί το 30% των κατοικιών και το 50% των επιχειρήσεων μέχρι το 2030. Ο ρυθμός που είναι σήμερα είναι κάτω από το 1%. Πρέπει να πάμε ετήσιο ρυθμό 6% για να μπορέσουμε να πετύχουμε, αλλιώς θα λέμε το 2050. Για να πετύχουμε λοιπόν όλα αυτά θέλει σε πολλά επίπεδα, πολύ ωραίες και τεχνολογικές εφαρμογές και τα πιλωτικά προγράμματα και τα ευρωπαϊκά και συνεργασίες, αλλά θέλει κλίμακες από το πιλωτικό μέχρι τη μεγάλη κλίμακα. Δηλαδή και Θεσσαλονίκη, επειδή βλέπω εδώ το κύριο Καλογύρου, θέλουμε επενδύσεις μεγάλης κλίμακας. Και για να κλείσω, η στρατηγική και σε ευρωπαϊκό επίπεδο είναι το 50% να προέλθει από δημόσιους πόρους, και αυτό πρέπει να καταλήξουμε, να πούμε ποιοι θα είναι αυτοί οι δημόσιοι πόροι. Το 10% θα είναι από τους Δήμους, γιατί παραπάνω δεν μπορούν να βάλουν οι Δήμοι. Είναι όπως είναι σήμερα οργανωμένοι οι Δήμοι στην Ελλάδα. Και ένα 40% να είναι συνέργειες. Και ένα κομμάτι προφανώς θα είναι μέσα από παρόμοια σχήματα κτλ. Αλλά ας πούμε ότι μιλάμε για μια τάξη μεγέθους των 10 δις. Όχι των 10 εκατομμυρίων, γιατί αλλιώς δεν μιλάμε τώρα για κλιματική ουδετερότητα. Εντάξει, είναι διάφορα προγράμματα που μπορούμε να κάνουμε. Γι' αυτό πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι όλα αυτά πρέπει να τα δουλέψουμε σε πολλά επίπεδα. Και κλείνοντας, λέω παράδειγμα, νομίζω το στάγαμε το γενικό πριν, κοινωνικό κλιματικό ταμείο. Έχει 4,8 δις. Είναι ενεργειακή φτώχεια, κινητική φτώχεια. Άρα από εκεί και τα Υπουργεία πρέπει να πούν οι Δήμοι, οι 6 Δήμοι, έχουν π.χ. 1 δις για να κάνουν ενεργειακή αναβάθμιση. Γιατί περί αυτού πρόκειται. Ενεργειακή αναβάθμιση, λέμε εμείς, μέσα από ένα δημοτικό εξοικονομό και με ευέλικτα σχήματα που θα πάρουν και καινοτομία. Δηλαδή συνεργατικά σχήματα, άνεργοι, μικρές επιχειρήσεις, να φτιάξουν ένα πουλ, μια δεξαμενή και να πούμε γρήγορα θα ανακαινήσουμε το 30% με καινούργια υλικά, με πανεπιστήμια, με καινοτομίες κτλ. Θέλουμε λοιπόν και παράλληλα να παράγουμε και ενέργεια από άπε, να κάνουμε σπίτια και προσβάσιμα, δηλαδή χαμηλού κόστους και ενεργειακά αποτελεσματικά, κλιματικά φιλικά, αυτό που λέμε προσβάσιμη και βιώσιμη κατοικία. Υπάρχουν λοιπόν ιδέες κοινωνικής καινοτομίας, πράσινης καινοτομίας, τεχνολογικής. Πρέπει αυτά να έρθουν μαζί και να κουμπώσουν, αλλά στη μεγάλη κλίμακα, όχι μόνο στην πιλωτική. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε κι εμείς. Απευθυνόμενος τώρα προς τον Χρήστο Νικολούδη, τόνισες προηγουμένως ότι οι νεοφυείς επιχειρήσεις θα έχουν τη δυνατότητα να απευθυνθούν στους Δήμους και να αντλήσουν πληροφορίες για τις προκλήσεις που έχουν. Ήταν μια τοποθέτηση η οποία μας δείχνει το δρόμο και την έμπνευση να απευθυνθούμε προς αυτές τους 6 Δήμους, να δούμε τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουν και να σκεφτούμε τρόπους άμεσα υλοποιήσιμους που θα μπορέσουν να πετύχουν την κλιματική ουδετερότητα για αυτές τις 6 πόλεις. Νομίζω ότι θέλει να κάνει μια ερώτηση και σύμβουλος από το Δήμαρχο Θεσσαλονίκης. Παρακαλώ. Ναι, καλημέρα και ευχαριστώ. Λέγομαι Καλογύρου Χρυσόστομος, είμαι σύμβουλος του Δημάρχου Θεσσαλονίκης, ο οποίος μου ζήτησε να τον εκπροσωπήσω σήμερα στη συζήτησή σας, λόγω του φόρτου ως φιλοξενών δήμαρχος της ΔΕΘ. Καταλαβαίνετε ότι ο φόρτος είναι πολλαπλός. Συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία, συγχαρητήρια για τις πρωτοβουλίες της Γενικής Γραμματείας Χωρικού και Αστικού Σχεδιασμού, γιατί πράγματι, και αυτό δεν είναι καλόψιασμα δημόσιο, είναι αλήθεια, αποτελεί η Γενική Γραμματεία του Υπουργείου μία όαση σε πολλά κρίσιμα αντικείμενα που αφορούν τον αστικό χώρο, που εμείς τουλάχιστον εδώ εκπροσωπούμε. Ναι, εγώ θα πιαστώ λίγο και οι παρουσιάσεις και οι ομιλίες της ηγεσίας του Υπουργείου και ο προβληματισμός που αναπτύχθηκε και προηγουμένως είναι εξαιρετικά. Δεν θα τον επαναλάβω, απλά θα πιάσω λίγο και θα συνεχίσω
αυτό που άφησε ο Νίκος ο Χρυσόγελος τελευταίο πάνω στο τραπέζι, η κλίμακα. Κλίμακα, πράγματι, και όχι μόνο η κλίμακα, και το θεσμικό πλαίσιο. Δηλαδή, εγώ θα είχα ως απορία και ερώτηση ειλικρινή σήμερα, κάτω από ποιο θεσμικό πλαίσιο μια εταιρεία που θα εντάξει μέσα στον κατάλογο των πρότυπων εφαρμογών, των προτινόμενων, θα έρθει στο Δήμο και κάτω από ποιο θεσμικό πλαίσιο αυτό θα χρηματοδοτηθεί και θα υλοποιηθεί. Στο πλαίσιο πάντα των δημοσίων συμβάσεων και των περιορισμών που η αυτοδιοίκηση και το δημόσιο τομέα έχουν. Άρα υπάρχουν πολλά ζητήματα, αλλά η κλίμακα είναι ζητούμενη. Έχουμε, ειδικά οι 6 πόλεις του Κλιματικού Συμφώνου, έχουμε φύγει πια από τους πρωτογενείς προβληματισμούς και έχουμε περάσει σε πιο ψηλούς σχεδιασμούς. Εγώ θα πω ένα παράδειγμα του Δήμου Θεσσαλονίκης, ότι αξιοποιώντας μία μικρή χρηματοδότηση του ESCF, αυτού του επικουρικού εργαλείου της κλιματικής αποστολής της τάξης των 60.000, έχει ετοιμάσει μία προχωρημένη μελέτη και έτοιμη προς υποβολή χρηματοδότησης για την ενεργειακή αναβάθμιση όλων των δημοτικών κτηρίων, περιλαμβανομένων των σχολικών, τα οποία στη Θεσσαλονίκη είναι 250 κτίρια. Δηλαδή είναι ασήμαντη αριθμή. Αυτό είναι μια πρώτη προσέγγιση, η οποία είναι της κλάσης των 35, 40 και 50 εκατομμυρίων. Είμαστε όμως έτοιμοι πια. Δεν είμαστε ούτε στο διακηρυκτικό λόγο, ούτε στον πιλωτικό, ούτε στον οραματικό. Έχουμε περάσει σαν αυτοδιοίκηση, ειδικά οι 6 κλιματικές πόλεις, σε ένα επίπεδο που η φέρουσα ικανότητα υλοποίηση μεγάλων σχεδίων είναι εδώ. Και αυτό πρέπει να συνδεθεί με το Κοινωνικό Κλιματικό Ταμείο τουλάχιστον και όχι μόνο. Πρέπει να υπάρξουν και άλλα χρηματοδοτικά εργαλεία, τα οποία υπάρχουν έτσι κι αλλιώς. Θα αναφερθώ στο Modernization Fund και ούτω καθεξής. Τέλος, θα δώσω και μία είδηση. Περίμενα να τη δώσει και ο αγαπητός Νίκος, αλλά δεν πειράζει, θα τη δώσω εγώ. Ευχαριστώ, Νίκο. Γνωρίζει και ο κύριος Γενικός ότι εδώ και αρκετούς μήνες είχε ληφθεί μια απόφαση, οι 6 συν 1, αναφέρομαι στην Λεμεσό της Κύπρου, που η Ευρωπαϊκή Κλιματική Αποστολή την έχει γκρουπάρει με τις ελληνικές πόλεις. Άρα οι 7 κλιματικές πόλεις Ελλάδας και της Κύπρου ολοκλήρωσαν μέσα στον Αύγουστο τώρα και τις τελευταίες μέρες την σύσταση της νέας νομικής προσωπικότητας του κοινού φορέα τους με την μορφή του Ευρωπαϊκού Ομίλου Εδαφικής Συνεργασίας και την επωνυμία ClimaNet GR Cyprus. Σήμερα είναι και λίγο έτσι να το πούμε, να χαρούμε, εκδώσαμε και το peak number, άρα υπάρχει ένα new kid in town στο όλο θέμα. Θέλουμε αυτή η πληροφορία να διαδοθεί και θα διαδοθεί οργανωμένα. Είναι ένας ανεξάρτητος φορέας με μέλη τους 7 δήμους, με ένα καταστατικό που θέτουν όλη τη στοχοθεσία της κλιματικής ευρωπαϊκής πολιτικής, όπως αυτή εκφράζεται από το Mission και από τα άλλα επίπεδα, αλλά και της εθνικής, και θα είναι ένας κοινός φορέας καταλύτης για την εσωτερική ανάπτυξη συνεργασίας των 7, αλλά όχι μόνο. Ο στόχος είναι, μεταξύ των άλλων, να διαδώσει την μεθοδολογία, την τεχνογνωσία και τα πρότυπα συγκρότησης και υλοποίησης κλιματικών συμφώνων σε άλλες πόλεις. Το δίκτυο των 100 πόλεων είναι το πρώτο πουλ που εμείς κοιτάμε. Θέλουμε να ξεκινήσουμε πολύ γρήγορα αυτή τη διαδικασία με το ClimaNet Double, δηλαδή να διπλασιάσουμε τους 7 σε 14, έχοντας την πρόταση κάθε πόλη του κλιματικού συμφώνου να υιοθετήσει μία διπλανή της, σε εισαγωγικά υιοθετήσει, και να της περάσει τη μεθοδολογία του κλιματικού συμφώνου. Στη Θεσσαλονίκη το έχουμε κάνει ήδη. Έχουμε υπογράψει ήδη το σύμφωνο συνεργασίας με τον Δήμο Παύλου Μελά, που είναι ο διπλανός δυτικά, και έχουμε ξεκινήσει αυτή την προεργασία και σας υποσχόμαστε ότι θα κάνουμε περισσότερα, πολλά και θαυμαστά πράγματα, αρκεί και η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου να υποστηρίξει αυτή την κοινή πρωτοβουλία, να υποστηρίξει τους 6 δήμους τους ελληνικούς και τους 100 και όλους, αλλά με μία κλιμάκωση μέσα σε αυτή τη διαβάθμιση, να θεωρήσει ότι το ClimaNet, ο Ευρωπαϊκός Όμιλος Εδαφικής Συνεργασίας Ελλάδας-Κύπρου, είναι ένα εργαλείο το οποίο τίθεται στη διάθεση και του Υπουργείου για να αποτελέσει ένα επίπεδο επίσπευσης και εκτείναξης πολιτικών, τουλάχιστον στην αυτοδιοίκηση. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς. Νομίζω
αυτές οι δύο τοποθετήσεις περιέχουν ερωτήματα. Μας δώσατε και την είδηση. Μια πολύ ευχάριστη είδηση, τουλάχιστον ο τρόπος που αντιλαμβάνομαι εγώ τα πράγματα, είναι και αυτό μια καινοτόμος δράση από τη στιγμή που στην Ελλάδα δεν έχουμε συνηθίσει να συνεργαζόμαστε. Εύχομαι και ελπίζω αυτή η συνεργασία των 6 δήμων συν τον ένα δήμο από την Κύπρο να προσφέρει απτά αποτελέσματα και να επιλύσετε πολλά διαδικαστικά προβλήματα που οι νεοφυείς επιχειρήσεις θα κληθούν να αντιμετωπίσουν προσπαθώντας να συνεργαστούν με αυτούς τους 6 συν 1 δήμους. Σας ευχαριστούμε πολύ για τις πληροφορίες, για τις τοποθετήσεις. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση? Αφού λοιπόν δεν υπάρχει άλλη ερώτηση, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω θερμά για τη σημερινή σας παρουσία. Να υπενθυμίσω ότι ανανεώνουμε το ραντεβού μας για τις 9 Οκτωβρίου για το Info Day που θα διεξαχθεί στην Αθήνα. Σήμερα ήταν το Open Day που με μεγάλη χαρά διεξήγαμε στη Θεσσαλονίκη, στη ΔΕΘ, σήμερα κατά την εναρκτήρια 89η ΔΕΘ. Εκ μέρους του Φορέα Καινοτομίας Managed Beyond Innovation σας ευχαριστούμε θερμά. Θα χαρούμε να σας δούμε εκ νέου στην Αθήνα και ως τότε μπορείτε να ενημερώνεστε από την ιστοσελίδα του προγράμματος καινοτομίας Climate Neutral Cities Challenge 2025. Ευχαριστούμε πολύ.